Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω ακόμα μια καλοκαιρινή κρέμα με κομπόστα. Είναι εξαιρετική, ωραία, εύκολη συνταγή και συνεχίζουμε με τα υλικά μας. Θέλω μια μικρή συσκευασία των 450 γραμμαρίων κομπόστο ροδάκινο μαζί με το σιρόπι του. 10 σαβουαγιάρ. Μπισκότα σαβουαγιάρ που θα τα βάλω σε τούτη την πιατέλα τη στρογγυλή που έχει διάμετρο 26 cm. Το γάλα το πλήρης είναι 1 λίτρο, 5 ποτήρια. Τα 4 ποτήρια, τα 800 ml δηλαδή, θα τα χρησιμοποιήσω στην πρώτη μου κρέμα και το άλλο ποτήρι, τα άλλα 200 ml, στη δεύτερη μου κρέμα, που θα χτυπήσω μαζί με μια trim topping, η οποία είναι 36 γραμμάρια. Θέλω μία βανίλια, 5 γραμμάρια, 2 κουταλιές αλεσμένους, καβουρδισμένους ξηρούς καρπούς. Εμένα συγκεκριμένα είναι φιστίκια. Είναι και λίγο αλατισμένα μες στο γλυκό, είναι ωραία να έχει και έτσι μια μπινελιά του αλμυρού. Επίσης στην κρέμα μου θα προσθέσω 4 κουταλιές ζάχαρη, 80 γραμμάρια και 4 κουταλιές corn flour, άλλα 80 γραμμάρια. Πολλές κρέμες από την Ελίζα, πάνω από 40 κρέμες υπάρχουν στο κανάλι και βάζουμε συνέχεια, συμπληρώνουμε, μπορείτε να τις αναζητήσετε και να τις απολαύσετε τώρα το καλοκαίρι με τα παιδιά σας, με το συντροφάκι σας. Είναι τέλεια. Με τους φίλους σας. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Εδώ είναι το γάλα. Τα 800 ml. Ναι, είναι τα 800 ml. Τα 4 ποτήρια. 4 ποτήρια. Το γάλα το πλήρες. Το πληρείς. Και προσθέτεις τη ζάχαρη. Τα 80 γραμμάρια. 4 κουταλιές. Θα προσθέσεις και το corn flour. Πάει και το corn flour. Και εγώ ανακατεύω καλά. Όμως, πριν να πάω να την υψίσω την κρέμα μου, θα ασχοληθώ με τα μπισκότα μου, να τα έχω έτοιμα. Όταν είναι έτοιμη η κρέμα μου, να τη δείξω από πάνω. Τώρα θα βρέχω απαλά το κάθε μπισκότο. Με το σιρόπι. Ναι. Όπως φαίνεται δεν θα χρησιμοποιηθεί όλο το σιρόπι από το κομπόστο. Όχι, δεν θα χρησιμοποιηθεί όλο. Χρειάζεται όμως, για να κάνουμε τη δουλειά μας, δεν χρειαζόμαστε περισσότερο. Και στην αναλογία τούτη που κάνω την κρέμα, τούτο χρειάζομαι, χρειάζομαι περισσότερο. Το 10ο το έκοψα για να μπει να καλύψεις τη βάση της πιατέλας σου. Θα πάμε να ψήσουμε την κρέμα. Όχι, περίμενε Μιχαλάκη μου, έχουμε ακόμα. Θα κόψω λίγα από τα κομπόστα μου, μικρά κομματάκια. Να μην κάθεται το κουτάλι πάνω σε μεγάλο κομμάτι. Ακριβώς, γι' αυτόν τα κόβω. Να το βρίσκεις μέσα, αλλά εντάξει, να βρούμε και από πάνω. Άρα δεν θα μπουν όλα. Όχι, δεν θα μπουν όλα τώρα. Θα αφήσεις και για από πάνω. Βέβαια. Πάμε. Τελειώσαμε για δάμε. Τώρα θα προσθέσεις και τα μισά από αυτά, τη μια κουταλιά να πούμε. Είναι αλεσμένα και καβουρδισμένα, αλατισμένα φιστίκια. Όχι φιστίκια γίνεις, μπορώ να βάλω και φιστίκια γίνεις. Ναι, είναι ξηρή καρπή, όποτε θέλει ο καθένας. Άρα δεν το βάζεις όλο. Όχι, δεν το βάλω, αφού να βάλουμε και από πάνω. Πάμε να ψήσουμε την πρώτη κρέμα. Ναι, πάμε. Συνεχίζουμε να κατέβεις. Ζεσταίνεται το γάλα μαζί με το ζάχαρη. Το corn flour είναι η κλασική κρέμα που γίνεται. Corn flour, ζάχαρη και γάλα. Πολλές κρέμες, φίλε μου, εξαιρετική είναι η κρέμα μήλου. Μπορείτε να την κάνετε. Την μόνο κρέμα μήλου. Ποικιλία πάρα πολλά μεγάλη. Με μορτίζες. Τι να σας πω, ξέχασα πόσες έχω βάλει. Με κρέμες. Μαχαλεπίνη στήσε μου, Μιχάλη. Το ριζόγαλο μου. Άρχισε να πίζει. Ναι. Χαμηλώνεις τη φλόγα και συνεχίζεις να ανακατεύεις. Προσθέτεις τη βανίλια. Μπαίνει και βανίλια. Χαμηλώ στην τέλεια τη φλόγα. Είναι στο χαμηλό. Είναι έτοιμη η κρεμούλα. Θα αλλάξουμε μάτι. Είναι η κρέμα. Είναι έτοιμη. Να την σβήσω. Ναι, έτοιμη. Έσβησε. Έκαμε τις φυσαλίδες της. Έτοιμη. Δεν τι ωραία. Έτσι πρέπει να είναι τούτη υφή. Θέλει ζύγισμα, να μπούσεις σωστά το corn flour και το γάλα ακριβώς για να έρθει ωραία αφράτη. Και πάει τώρα τούτη η κρέμα στη βάση, πάνω από τα μπισκότα. Απλωθεί πάνω από τα μπισκότα. Άρχισαν οι ζέστες, Καλά μας πήρε μέχρι τώρα. Πλησιάζει μέσα του Ιούνιου. Δεν τι ωραία κρέμα, δεν τι ωραία αφράτη.
Προς το τέλος χαμηλώνουμε φωτιά. Η αναλογία, έναν ποτήρι το 200 ml γάλα με μία κουταλιά κοφλάουα για μας την καλύτερη σύσταση της κρέμας. Μπήκε λοιπόν όλη η κρέμα και την καλύψεις με αυτόν το πιάτο το μεγάλο. Για να μην μου κάνει πέτσα και να προσθέσω την άλλη μου την κρέμα από πάνω. Και να δέσει, να κολλήσει. Ναι, για να δέσει, να κολλήσει. Ή μπορείτε να βάλετε μια πλαστική μεμβράνη. Εγώ πιο εύκολο το βρίσκω το πιάτο. Πού είναι το πιάτο το μεγάλο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη δεύτερη κρέμα. Dream topping. Προσθέτεις το ένα ποτήρι γάλα πλήρες. Τώρα προσθέτεις και τον τρίτο topping. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν το βρίσκω στην Ελλάδα. Κυριώτη έχει. Έχει ο Ιώτης. Έχει. Χτυπάς μεγάλα. Χτυπάς αυτόν το τρίτο topping μαζί με γάλα και γίνεται κρέμα. Ναι, μόνο βάζεις γάλα. Ακόμα λίγο να στέκει καλά πάνω στο χτυπητήρι. 2-3 λεπτά χτυπήμα. Άρα 2-3 λεπτά το πολύ χτύπημα. Σε δυνατή ταχύτητα. Και είναι έτοιμη και η δεύτερη μας κρέμα. Ναι, έτοιμη. Έτοιμη. Έτσι πρέπει. Ναι, ναι. Να κρατεί πάνω στο... Συνεχίζουμε. Ναι, δηλαδή την αφήνουμε να κρυώσει τόσο όσο να χτυπήσουμε την άλλη κρέμα. Δηλαδή 2-3 λεπτά. Ακριβώς. Το γράφει και πάνω στο κουτί της 3 topping ότι 2-3 λεπτά χτύπημα θέλει. Και πάει τώρα και η δεύτερη κρέμα από πάνω. Μπόλικη κρέμα. Δεν είναι πάρα πολύ εύκολη κρέμα. Είναι πανεύκολη. Συνταγές φίλες μου, να μην δυσκολεύεστε καθόλου. Πολλές κρέμες από την Ελίζα, όλες πετυχεμένες, πολύ δοκιμασμένες, ειδικά με τις κρέμες, μαρμελάδες και γλυκά του κουταλιού. Ακολουθήστε πιστά τις οδηγίες της Ελίζας και θα έχετε πάντα επιτυχία, φίλοι και φίλες. Και την στρώνεις με μεταλλική αυτή σπάτουλα. Τα εργαλεία κάνουν τον μάστρο. Χρειάζονται και τα εργαλεία. Ώρα για decoration. Έχεις κάνει τα κομμάτια του κομπόστου, λεπτές φετούλες, πολύ λεπτές, για να κόβονται εύκολα. Πολύ λεπτές φετούλες, ούτες. Δεν έχει τζαμιάτ. Άρα τα υπόλοιπα κομπόστα θα πάνε από πάνω. Όσα θέλουμε. Όσα πάρει, να τα βάλουμε. Φίλες μου, τούτα δική σας δημιουργία. Εσείς Θεματικό σας πώς θα τη διακοσμήσετε. Εγώ έτσι σκέφτηκα, έτσι την έκανα. Όπως την σκεφτείτε εσείς, μπορείτε να την φτιάξετε. Όμως είναι καλά να κοπούν μικρά. Και κανένα μούρο, Μούρο από τούτα μαρμελάδα μούρου, θα δώσει και ομορφιά και γλύκα. Ότι έχεις φίλες μου είναι ωραίο. Επειδή μου αρέσει η μαρμελάδα Είναι μούρου, ωραίο, είναι ωραίο, να, αρκετό. Έτσι. εγώ θα ήθελα ακόμη έτσι κανένα Όχι, διάσπαρτο. όχι, κάνει. Και πάει στο ψυγείο τώρα. Χαλάκι μου. Έχουμε ακόμα τους ξηρούς καρπούς από Έχουμε πάνω. και τους ξηρούς καρπούς. Πάμε φωτογραφία. Πανεύκολη κρέμα από την Ελίζα. Μια κρέμα. Ακόμα μία υπέροχη κρέμα από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. 2 κρέμες σε μια πιατέλα μαζί με μπισκότα και με τούτα τα όμορφα κομπόστα. Και διακοσμήσαμε τα και με τη μερμελάδα γλυκό μούρου που έχω φτιάξει, φίλες μου. Πόσο χαρούμενη είμαι, πόσο χαίρομαι άμα σας δείχνω και παρουσιάζω τις όμορφες τις δημιουργίες μου. Και μπαίνει ψυγείο, φίλες μου, και καλή μας όρεξη. Με πολύ αγάπη από μένα, γιατί είμαι πολύ μεράκι που το κάνω για την οικογένεια μου και για όλους εσάς, φίλες και φίλοι μου. Τούτα τα καβουρτισμένα δίνουν μια ωραία γεύση. Ναι. Και ο Θεός βοηθός, φίλες μου, να είμαστε καλά και να δημιουργούμε. Μετά και από μερικές ώρες στο ψυγείο, φίλες και φίλοι, μετά το υπέροχο βοδινό στιφάδο που απολαύσαμε και ένα κομμάτι από αυτήν την υπέροχη διπλή κρέμα με κομπόστο, είναι ό,τι πρέπει. Ακολουθήστε βήμα, φίλες μου, όπως σας εξηγώ, για να έχετε τούτον το ωραίο αποτέλεσμα. Εξαιρετική, ρωσιστική, ωραία, ανάλαφρη. Κάντε την, απολαύστε την. Να μου πεις.
Φίλε, εσύ εγώ να τρώω. Μια μεγάλη ποικιλία κρέμες από την Ελίζα. Είμαι χορτάτος από το βοδινό στιφάδων, αλλά Φίλε μου. ακόμα μία υπέροχη κρέμα από την Ελίζα. Όλες οι κρέμες σου είναι υπέροχες, δεν ξέρω ποια είναι η καλύτερη. Πάντως και αυτή είναι τέλεια. Είναι πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Άντε Μιχάλη, χαιρέτα μας Να λιπουλάξω. και καλή Να συνέχεια. είστε καλά. Like οπωσδήποτε. Όσοι είστε νέοι στο κανάλι μας, ένα κλικ στο εγγραφή είναι δωρεάν και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε. Άντε, πολλές εκπλήξεις για το καλοκαίρι, φίλες μου. Η Ελίζα δεν εφησυχάζει, σίγουρα Κάποιες έχει να μας δείξει ακόμα πολλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Τρώτε πολλά ωραία. Την απολαμβάνω. Ειδικά είναι υπέροχη. Είναι τέλεια, τέλεια, τέλεια. Φτιάξτε την ακριβώς όπως σας λέει η Ελίζα, για να έχετε αυτήν την τέλεια επιτυχία.